Άμα το έχεις στο μικρό θα έχει μικρό άνοιγμα. Άμα το έχεις στο μεγάλο θα έχει μεγάλο άνοιγμα. Είναι πόσο μεγάλο θες να είναι το κλαδί που θα κλαδέψεις. Άκου. Πάτα το ρε. Μα το πατάω. Πάτα στο μεγάλο κλάδεμα. Κράτα το κλαδί. Ωραία, κράτα το κλαδί. Όσο πιο βαθιά το βάλεις, τόσο πιο εύκολα κόβεις. Δεν κόβεις με την άκρη. Αχ, δεν πάει.